κιόλας για δεύτερη σερί αγωνιστική. 18 η επέμβαση του Ρομπέρτο στον Ηλιάδη. Κεφάλι. Κόρνερ. Ένα Λεβαδιακός ο οποίος γυρίζει πίσω σε μέτρα και ο Πατραγικός ο οποίος ψάχνει επιθέσεις. Η κόντρα που κερδίζει ο Ηλιάδης, σουτ που γίνεται 1-1. Χάρη για τρίτη φορά στο τρέχο πρωτάθλημα. Δείτε εδώ τι έγινε στην προηγούμενη φάση και πόσους παίκτες είχαν βάσει ο Πατραγικός. Η πρώτη κόντρα κερδισμένη το αριστερό. Καμία απάντηση. Δεν θα φτάσει ποτέ στην μπάλα. Στη δεξιά του πλευρά από εδώ θα φανεί καλύτερα. Του Μαρκόπουλου, Ηλιάδη ψηλά, η πάσα για τον Μπαϊκαρά, γυρίζει για το σουτ στα δίχτυα. Το έψαξε τον γκολ ο Ηλιάδης, τον σταμάτησε. Κοιτάξτε πόσο ο Ηλιάδης πατάει περιοχή του που γυρίζει ωραία την Ρομπέρτο. Κύριε Σεργενή. Ένα σημαντικό πρωτάθλημα από τη σεζόν 9-10 για δεύτερη σερί αγωνιστική. Ο ένα αποφεύγει και τον Κορμπούνοφ καθυστερεί, είναι δύο συμπαίκτες του. Έρχεται για να κάνει το 2-1 τελικά. Ο Ηλιάδης, φοβερή εξέλιξη στο μάτς, φοβερή στο Πανθρακικό. Εδώ βλέπετε το τελείωμα με τον Ηλιάδη να κάνει την προβολή και το 2-1 για τον Πανθρακικό. Πολύ καλά εδώ ο Πανθρακικός και βγαίνει στην κόντρα με τον Ηλιάδη να κάνει το σουτ με το αριστερό, η μπάλα περνάει. Βρήκε λίγο χώρο, δεν έπιασε καλά το σουτ. Δεν είναι παίκτη στη γραμμή, είναι χαφ και πρέπει να παίξει στη γραμμή, γι' αυτό και έγιναν τα μπερδέματα με τον Ζάιρο. Η αλήθεια είναι ότι τον κολλάσα. Ο Ρομπέης κατέβασε πολύ ωραία, η πάσα δεν έφτασε στον Κλάους και απομάκρυνε. Κόρνερ. Χτύπησε το σημαίακι. Θέλει να βρει τον Αφανασιάδη, δεν είναι καλή η πάσα. Δηλαδή με το τελευταίο μάτι του ΠΑΟΚ, τον τέρμι με τον Παναθηναϊκό, του δικεφάλου. Μπαϊκαρά. Μπάλα φτάνει στον Ηλιάδη, θέλει να βρει τον. Άλλο ένα κόρνερ. Απομάκρυνση από τον Ηλιάδη. Φάση. Ηλιάδης. Αυτός κρατάει, γυρίζει για τον Αθανασιάδη, δεν φτάνει εκεί η μπάλα και τον Ροντρίγκε. Πόσο ωραία πέρασε ο Πέλκας, γύρισε μακριά όμως από τον Αθανασιάδη. Δεν πρόλαβε. Λασαριστά ο Μπαϊκαρά για τον Παπαγεωργίου, ωραία, ο Ηλιάδης θα κάνει και το σουτ. Πήγε να βάλει τον γκολ της ζωής. Τρομερή η τρίπλα του. Βγαίνει πολύ από την αιστεία του ο Πασχαλάκης. Πέλκας εκτελεί το κόρνερ. 13 μάτς για τον Ηρακλή στο πρωτάθλημα από την αρχή της σεζόν, δεν έχει χάσει ούτε λεπτό μόνος του Ηρακλή. 13 συμμετοχές για να μπορέσει να βοηθήσει να το βάλει ο Τζόγλου. Λάθος και από τον Παπαγεωργίου, Ρωμάνο. Ο Παπαγεωργίου επιχείρει να τον διορθώσει, τα κατάφερε ο Ηλία. Ο Ζέριο Μάρτινς κοντρόλ. Ηλιάδης στον τελικός. Πάω έκανε ο Χατή. Από τον Νίκο Παπαδόπουλο, βρείτε ρυθμό. Το 20 λεπτό. Ο Σερφά εκτέλεσε για τον Μπαϊκαρά. Με Καρλίτος εκεί. Πάρης, κατεβάζει ο Ηλιάδης. Πάει να αλλάξει με τον Παπαδόπουλο ούτως ή άλλως. Μια ομάδα κάλλιστα μπορεί να την χαρακτηρίσει. Είναι πολύ κοντά στην πραγματικότητα ο μάτς και ο Παπαγεωργίου και ο Σερφά. Ηλιάδης. Φάουλ ο Εντζόγλου. Εδώ το φάουλ του Εντζόγλου. Ο Ροτζέριο Μάρτινς. Ο Μεχία. Φάουλ για τους Ηλιάδης. Ψάχνει το Καβίτο. Ο Χαντίπερ. Κουνάκι για τον Ρωμάνο. Ηλιάδης. Κοντά. Κερδίζει. Ρωμάνο. Ο Ηλιάδης για τον Χαβίτο. Πορτουρίδης. Μπαϊκαρά. Το σουτ έξω. Το 68 η επέμβαση του Ρομπέρτο στον Ηλιάδη.
Ωραίο σούτ ο Ηλιάδης. Ο Φέτζικης, Τσάλτη. Προφανώς. Και μέσα όπως είχε ο Χαριστάτης. Παντελική παρουσία στην Ιταλιάδα, στην Πεντρίκ. Ηλιάδης. Ζήτησε την κοινή. Του Ελευθερόπουλου. Με την αποσία του Βάλτερ. Πάντως είναι δημιουργικό χαφ. Δοτία. Πάσα για τον Τικινή. Περνάει, πλασάρι, 3-4. Τον εξερχόμενο Ρομπέρτο. Ο Σιώβας. Πάσα για τον Παϊκαρά. Ο Νικόλτης θέλει να περάσει. Και κάνει πάσα χαμηλά. Η κίνηση στην περιοχή του Ηλιάδη. Πέναλτι. Όχι. Κίνηση στην περιοχή και είπε στον Ηλιάδη να σηκωθεί και να συνεχίσει. Μπρίτο. Ο Ηλιάδης κυνηγάει το Σαματαρία εδώ για τον Πανθρακικό να απειλήσει και να σκοράρει για δεύτερη φορά, αυξάνοντας τις πιθανότητες του για νίκη στο 70. Ναπολεόνι και Μιλοστόιτσεβ. Δεν μπόρεσε ο Σέτι, κράτησε ο Μιλοστόιτσεβ. Σταμάτησε ο Ηλιάδης και τέλεσε ο Στόιτσεβ. Παλαστρώνεται, δυνατό σουτ, σώζει ο Ηλιάδης. Εδώ νωρίτερα από το φάουλ, δείτε από την απόκριση, μπάλα στρώνεται στον κούρο και δείτε πως σώζει ο Ηλιάδης. Έντονο ότι έχει υπάρξει επιθετικό φάουλ πριν γίνει η πάσα από τον Βουλβουλάκη και διαμαρτυρήθηκε πολύ έντονα, όπως έντονα διαμαρτυρήθηκαν από τον Παναθηναϊκό και στο πρώτο γκολ ότι επίσης έχει γίνει. Για τον Ράμος, ψηλά επιτυχημένα με λύσεις θα απομακρύνει. Ηλιάδης. Ηλιάδης. Βάλτερ. Νικόλτσης. Ηλιάδης. Ξέρει καλά και από άλλη συνεργασία στον Πλατανιά. Συνεργάστηκαν τότε οι δυο τους. Η σέντρα στην καρδιά της άμυνας είναι εκεί για να διώξει ο Χατζη Ισαΐας. Στον αέρα ο Μεχία, κάτω ο Ηλιάδης θέλει να πετάξει απέναντι για τον Κινή. Το αριστερό του Γάλλου 1-1. Το δεύτερο ημίχρονο, εδώ φαίνεται η παλιά του Ηλιάδη, η πλήρης αποτάσας. Πανιώνος ο οποίος στο δεύτερο ημίχρονο, βλέπετε και τα γεμίσματα, συντριπτικά υπερφέρει αυτό το ποσοστό. Μόλις ένα εύστοχο γέμισμα από την αντίπαλη περιοχή. Καβίτο. Βρίσκει τρόπο να περάσει αρχικά από τον Άρτσε. Στη συνέχεια ο Γιαννούλης ακολούθησε μέχρι εκεί. Ο Ηλιάδης περνά από τον Γεωργιάδη, παίζει με τον Ο Μελίσης. Νασλίδης, Ηλιάδης. Παλεύει να κρατήσει την μπάλα εντός της παιδιάς για να αποφύγει το κόρνερ. Ξανά η προηγούμενη φάση. Και το Σινάκη που σηκώνεται. Ο Ηλιάδης, ο Μεχία. Άρχη της επιβίωσης να φουντώνει στο δεύτερο γύρο. Απ' την άλλη, ο Γεωργίου και ο Μανούσος ξεχώρισαν. Πηγινή. Το Παπαγεωργίου αλλάζει με τον Ηλιάδη όταν η ομάδα η οποία καταφέρνει, παρά το γεγονός ότι αναγκάζεται να ξέφυγε από τον Εβιάλπα, έντωσε για τον Ηλιάδη, επιχειρεί να ξαναδώσει στον Μπάικα. Εδώ είναι η φάση και πάλι. Δυνατά βάζουμε Και έλλειψη playmaker. Ο Ρογκέριο Μάρτινς εξακολουθεί ένα πανθρακικό προς τον Ηλιάδη μπάλα. Ο Ίγκορ βλέπει ότι δεν τον ακολουθούν οι παίκτες του για να πάει σε αντεπίθεση. Νέα κόντρα, Ηλιάδης. Στην περιοχή πάντως για τον Παθρακικό είναι μόνο ο Χασομέρης, είναι πολύ δύσκολο να περάσει η παλιά. Πάει ο Παϊκαρά. Κόρνερ από τον Ηλιάδη έγινε στις προηγούμενες στιγμές. Έστω κατάτι, αλλά έχει πάρει Λεβαδιακός με τον Μπουγαΐδη, τον Μελίση και τον Χρήστο. Πατάει, γκάζει, τη φέρνει στο αριστερό, σουτ πάνω στον Μπουγαΐδη, πάλι Μπεν, τον κερδίζει ο Ηλιάδης, πιέζει ο Μπεν, κάνει φάουλ. Μενδρινός. Πιέστηκε από τις κόντρες, άνοιξε στο Χαβίτο. Γεμίζει ο Χαβίτο, έρχεται από πίσω, Ηλιάδης σουτάρει, δοκάρει. Και η μπάλα πηγαίνει στο εστία του. Αυτό είναι το δοκάρι που παίζει κορώνα γράμματα την παρουσία της στη μεγάλη κατηγορία σε κάθε μάτς. Ήθελαν offside στη μεταβίβαση. Τα πρώτα λεπτά πάντως της σημερινής αναμέτρησης δείχνουν ότι
αυτό μπορεί να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Ο Μουνάχος στο Γουνδουλάκι, τον εμπόδισε ο Ηλιάδης. Η κεφαλιά του Ντιγκινή είχε πορεία προς τα από 7 παιχνίδια, όπως λέγαμε νωρίτερα. Η προηγούμενη νίκη του ήταν στην Θράκη. Ντιγκινή που ωραία πήγε να στρώσει, ο Καρυπίδης όμως τον διάβασε και δεν του άφησε να περάσει την μπάλα. Το σουτ χωρίς την. Σιλακάκης βάζει το πόδι του και διώχνει. Ο Ηλιάδης να επαναφέρει. Ξαναπάρει θέση ο καπετάνος κοντά στην περιοχή του Πανθρακικού. Βαλάει την μπάλα ο Μπέρτος και τη χάνει από τον Ηλιάδη. Ηλιάδης. Γκαΐντης προσπάθησε να βρει το Χαβίκο, ο Βάλλας, Ηλιάδης. Τον από τον Νιέτο, κατέβασε και το Γεωργίου σέντρα. Ηλιάδης στο σουτ στην κίνηση, πάρα πολύ. Την απόκρουση και το σουτ του Ηλιάδη που θα φύγει ψηλά. Βάζει το σώμα του όσο το δυνατόν για να... Και... Μπάλα στον Ηλιάδη, κερδίζει την κόντρα, δοκιμάζει το σουτ έξω. Για τον Πανθρακικό στο 64 με τον Ποντουρίδη, απόκρουση, ο Ηλιάδης μπαίνει για λίγο εκεί, τον έλεγχο ο Ηλιάδης σουτάρει στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Ζαρόπουλος, χώρους, βρίσκει δυνατότητες για να μπορέσει να απειλήσει, εκμεταλλεύεται καμιά φορά και την απερισχέση. Ο Ντιγκινή, ο Ηλιάδης, το τακουνάκι για τον Ντιγκικός είναι πάρα πολύ καλός σε αυτό το τελευταίο. Ηλιάδης. Ο Ντιγκινή έψαξε. Τώρα κάνει περίπου 8 τελικές ανά παιχνίδι και τώρα έκανε ήδη 3. Απέναντι βέβαια σε μια ομάδα το πάει. Ηλία. Λίλα. Ο Τσουκαλάς. Αποτυπώθηκε ξεκάθαρα αυτό που μας είπε με λόγια μεταφέροντας το ρεπορτάζ. Έδιωξε ο Τζιμόπουλος. Περιμένει ο Ηλιάδης, σηκώνει το κεφάλι. Λογικά κάπου στο πλάι θα στείλει την μπάλα. Ψάχνει απέναντι τον Λέοβατς. Το διορθώνει προσωρινά, αλλά έρχεται ο Ηλιάδης που έχει χώρο, έχει επιλογές στην περιοχή. Η σέντρα είναι για τον Νίκορ. Έχετε ένα γκολ αθλητικό τελικές προσπάθειες, σήμερα το έχει δεχτεί σε 6. Κάκο. Ηλιάδης. Όχι, το κάτσε. Ηλιάδης. Χρήστου. Πάσα του Άρθο. Κοντρόλ του Μάνταλου. Γύρισε ο Ηλιάδης. Πήρε ο Ποτουδίδης. Ανέβηκε ο Χρήστου. Αλλαγή για τον Παπαγεωργίου. Μπαϊκαρά. Ωραία πάσα για το Λαδάκι, κάνει ο Ηλιάδης. Ηλιάδης στη ο Ηλιάδης το σουτ στη σέντρα του Χρήστου. Αυτό μετσπίστηκε. Το σουτ με το αριστερό, ο Μπαρόχα δεν ακούμπησε του. Ουσιαστικά έχει απειλή από καθυστερήσεις του χρόνου. Ο Αδόνης Τσιάρας σε λίγο μετά στο μάτς. Αριστερό, που έκλεισε όλες τις επιλογές. Ο Ηλιάδης έξω, ωραίο σουτ. Το 89 απειλεί ο Ηλιάδης για το πρώτο ευκαιρία στο δεύτερο επίπεδο του Μαρούσι. Πολύ ωραίο σουτ. Πάρα πολύ άσχημη για την ομάδα της Κομωτινής. Δεν μπόρεσε ο Ούμπιδες, πήρε ο Ηλιάδης. Πέρασμα μπροστά για τον Χασομέρη το σουτ. Έχει γίνει η πατρίδα του. Σε δεύτερο χρόνο τα καταφέρνει. Ο Μελίσης ψύχρεμα για τον Ηλιάδη και αυτός ωραία για τον Ακής και ο Ντιγκινή. Αλλάζει με τον παιχνίδι για να δώσει τη θέση στον Μίλος Στόιτσεφ. Τώρα να δούμε πώς θα πάει. Να δούμε τώρα τον Χασομέρη, ευκαιρία. Πλαισιώνουν αριστερά τον Μπρίτο, δεξιά τον Ματέι, όλοι κλειστά. Ρακίτης. Ωραία κίνηση ο Ηλιάδης, παίρνει την μπάλα μπροστά. Ο Κυβρακίτης τον πιέζει, όμως κάνει πάω.
νομίζω σε ποιον, στον Νίγκορ. Για το μαρκάρισμα. Ηλιάδης για τον Νίγκορ, το επίμαχο προκάλεσε τις διαμαρτυρίες. Κρατάει και μπάλα η ιδιαίτερη ομάδα του Στοίνοβιτς. Το ανέβασμά του, πάσα και το Πουλούδο και μετά το πλασέ του Πάρτο. Τελικό την επόμενη Κυριακή στο Αγρίνιο. Θυμίζουμε ότι είναι εκτός αποστολής ο Μασουακού, ο Μιλιβόλης, ο Ιντέγεφ, στους 18. Μάλιστα, ο Ηρακλής προσπαθεί να οργανώσει το παιχνίδι του με τον Πορτογάλο, τον Μοντέιρο. Χάθηκε η μπάλα. Ο Ίγκορ δεν βρίσκει στήριγμα, αναγκάζεται να περιμένει την άνοδο του Ηλιάδη. Αλμπέρτος Ρούσος. Ηλιάδης με τη μία για τον Χασομέρη. Γιονής Βαϊκαρά. Ηλιάδης. Ωραίο το άνοιγμα και ο Τζιου ανάμεσα από δύο αντιπάλους περνάει πολύ όμορφα. Θέλει να συνδυαστεί με τον Ηλιάδη. Πέφτει στο έδαφος. Και σηκώνει για την κοινή. Απομάκρυνε ο Καραγκούνης και πάλι Ηλιάδης. Παπαγιού. Ο Ρούσος. Ωραία ο Τικινή. Φάουλ σκληρό. Και πάλι τσίπησε την μπάλα. Το κεφάλου. 8 η επέμβαση του Ρομπέρτο στο